Και η εκκλησία, η θέση της εκκλησίας δεν ήταν εκεί κάτω, ήταν πιο πάνω. Ήταν εκεί μέσα. Η οποία, όπως έγινε η κατολίσθηση, τα σπίτια γκρεμίζονταν, ενώ η εκκλησία σηκώθηκε μαζί με τα θεμέλια και πήγαινε όπως πήγαινε το έδαφος, όρθια προς τα κάτω, αλλά πολύ σιγά μέσα σε 15 μέρες. Και τώρα έχει 14 χρόνια, έχει σταματήσει εκεί, σε αυτή την κλίση, χωρίς κάποια ρογμή. Ήταν απίστευτο το πώς κατεβαίνεις στα σκαλιά και ξεκινάς και νιώθεις την κλίση σιγά σιγά. Μπαίνοντας μέσα το νιώθεις το απόλυτο, δεν υπήρχε το συναίσθημα. Κάπου λίγο φοβάσαι, κάπου λες ότι εντάξει, το κάνω. Πήγα προς το κέντρο και πάλι έλεγα θα φύγω, θα πέσω, πήγα την απέναντι πλευρά, πήρα κλίση ολόκληρη. Είναι πολύ ιδιαίτερο το συναίσθημα αυτό που σου δίνει. Λοιπόν, το βλέπαμε σε βιντεάκια, δεν το πιστεύαμε αυτό το πράγμα. Νομίζαμε ότι κάνουμε πλάκα, τελικά δεν κάνουμε πλάκα. Είναι διανόητο, η κλίση είναι τρομερή, σου φαίνει μια ζαλάδα. Τι να πω, άμα δεν το δείτε από κοντά δεν μπορείτε να το καταλάβετε, αλήθεια.